Όταν βλέπεις τον έναν όμορφο ως εξάδελφο στο function και ένας Στέλιος που γαμάει το Βαγγέλη. Come on, here we go again, motherfucker, yeah, yeah, yeah. Come on down and see the idiot right here. Δεν κάνω ρεκ όμως. Αυτή τη στιγμή όμως δεν κάνω ρεκ. Για κάνε, για προσπάθησε. Βαγγέλη, μόλις το... Όπα! Μόλις το πετυχαίνεις πες μου για να αρχίσω να τραβάω. Να σου πω όμως, πάει να πει υπάρχω. Τι πάει να πει υπάρχω? Κοίτα. Να κάνεις αυτό το sick all που δεν έκανα. Για να σε δω, για να σε δω. Για να σε δω, δεν είδαμε το Βαγγέλη, πειράζει. Για να σε δω, Νίκο. Ω, κάτσε, μείνε. Μείνε. Ω, έσκασε. Μαλάκα, το πιο epic entrance, μαλάκα. Απλά σ' ακόμα μακριά ένα και ενώ την αυτοσκιζοφρένεια έχω. Ένας άστεγος. Το χέρι τι έτσι όταν πεις, μαλάκα. Ένας άστεγος. Ποιος είναι το αριστερό? Αυτός που κρατάει με την κάμερα το δεξί. Κάτσε, κάτσε, κάτσε. Content creator. Ναι, Ένας άχρηστος. πρέπει να έχουμε υλικό για το Kenzo, φίλε. Για να δούμε, εδώ πέρα. Υπερβολικό, πολύ κόσμο. Και τι, σε έπιασαν τα αντικοινωνικά σου. Το πόδια μου. Είμαι κάμερα sharp. Τώρα, Βαγγέλη, μας έφυγε και εμείς. Μήπως τώρα θες να βουτήξεις μέσα στο τουαλέτα να κάνεις μπάνιο? Κάτσε λίγο, κάτσε λίγο. Ναι, αρέ μου, γιατί μας έχεις γράψει για μια εβδομάδα. Είχε σβήσει το Instagram λογικά γιατί είχε διάβασμα. Ναι ρε μαλάκα, έχω διάβασμα. Είχες βγει στο Instagram, Γι' αυτό έχεις κάνει like κάθε πώς που έχω στον πλανήτη. Αυτό το έχω κάνει από πριν, ξέρω. Τα ίδιο ίδιο. Είχε overtime στο Instagram από πιο πριν, για να καλύψει. Εντάξει, εγώ δεν το κατηγορώ. Απλώς μετά που έστελνες ρίλες και δεν έβλεπες τα δικά μας. Δεν έβλεπες τίποτα. Καλά, εντάξει. Σου στέλναμε μηνύματα. Τα βλέπω, δεν πατάω πάνω. Βλέπω το preview. Και δεν κάνεις like γιατί είσαι πολύ ανώτερος από να κάνεις like. Γιατί είναι πολύ τέτοιο. Αλλά κάνει τώρα like, τώρα κάνει like. Ναι, έκανα μερικά. Όχι, έκανα ό,τι μου φαινόταν αστείο. Έχει γούστο το παιδί και καλά. Για μας τώρα. είμαστε πολύ past class για εκείνον. Τώρα, το χιούμορ μας. Δεν άνοιξε το Instagram για τα γενέθλιά του. Δεν άνοιξε το Instagram για τα γενέθλιά του. Έκανα ολόκληρο το βίντεο μιλάμε στα ξημερώματα και δεν το άνοιξε. Ναι, πρέπει να ξυπνήσει και τους γείτονές του. Σου στείλαμε εμείς. Ναι, Τι κάνεις, άντε τώρα. Ναι, στείλαμε στο Ken's χρόνια πολλά. ναι, αυτό εντάξει. Άντε πια. Χάρης τα καλά, ρε. Υπάρχουν εσύ για το πια. Να κάνουν σες. Τα δικά σου όμως είχαμε τα χάσω. Ναι, όμως σε συντριβάνουν σαν εμένα. Επιτέλους ήρθε και κάποιος να δούμε λίγο. Να έχουμε να τραβήξουμε κάτι. Ναι. Όπα, μαγνητικό πεδίο. Το μαγνητίζεις. Για έλα. Πέρα θα κάνεις κάνα τρίκ ρε μαλάκα. Έκατσα και κάνω ολόκληρο
life too lit, it's delirious. I keep that star on my back. Look at my face, can't fear shit. Built to the top like a pyramid. My lineage lit and it's serious. Bring the beat life like Jordan. Young gang star flip the kill switch. Jojo, pose, pose, pose. Jojo, pose, pose, pose. Jojo, pose, pose, pose. Jojo, pose, pose, pose. Are you sure you're not an enemy stand user? Arrow to my knee, now can't stand niggas. Gang start, gang moves, hands get bigger. Rock, paper, scissors, my hands too different. Move like Bruno, might dip in a zipper. Shoot a shot. Γεια! Αποχωρεί. Εκτός φόρμας, πιάσαμε Ναι, μαλάκα, έχω να κάνω ένα μήνα. κάτι μήνες δεν ψεύχουν. Δεν είπα κάτι μήνες, ένα μήνα. Λέει ψέματα. Τα βίντεο που τραβήξαμε δεν είναι... Όχι, είναι που είναι. Ναι, είναι πολύ περισσότερο από ένα μήνα κιόλας. Όχι, είναι ένα μήνα και κάτι μέρες. Παίζει να έχω πάει μία φορά πέρα. Ο Νίκος με τον αυτισμό του, όχι, είναι ένα μήνα και 5 μέρες. Θα μας πεις και τα δευτερόλεπτα μικρή. Καλά, μπρο, περίμενε τι θα πιάσω λίγο, Το πιάνω και τον κόλο σου. Έλα τώρα να σε χουφτώσω. Έλα τώρα να σε χουφτώσω. Knockout after me. That's what she said. That's what she said. Στέλιο, να σε ενημερώσουμε για κάτι που πρέπει να μην το ξέρεις. Ξέρεις ότι θα φτιάξουμε άλμπουμ, Α, ναι. Άλμπουμ. Ναι. Τραγούδια, θα κάνουμε covers. Λοιπόν, έλα εδώ. Αυτά τα Wizard by Memory. Όχι, ρε μαλάκα. IRL εννοώ. Ναι. Κανονικότατο άλμπουμ. Έχουμε ολόκληρο playlist. Λοιπόν, έλα να δεις το playlist. Όμως αυτή δεν είναι η πουτσα σου. Αυτό δεν είναι τίποτα. Κοίτα το μπούστι, χτυπάει. Έχουμε βρει αυτά τα τραγούδια, έχουμε πει αυτά τουλάχιστον. Αλλά θα... Κράτα το. Ούτε ένα από αυτά δεν ξέρω. Μαλάκα Στέλιο, δεν ξέρω ούτε ένα από αυτά. Επίσης έχω να παίξω κιθάρα. Ναι, δεν πρέπει να παίξουμε μουσικά όργανα. Ναι, θα παίρνουμε τα instrumental απλώς. Όχι ρε, θα είναι πιο αστείο εδώ. Ναι, μα πώς και τι θα κάνουμε, μόνο με κιθάρα. Τι? Μόνο με κιθάρα. Τι εννοείς μόνο με Δεν ξέρουμε άλλο όργανα. Εκτός ναι. από κιθάρα και μπάσο. κιθάρα. Μπάσο, τι άλλο θες. Κιθάρα και μπάσο. Drums θα τα βάλουμε backup. Οκ. Τι μου το... Να δεις τα τραγούδια ρε μπάω. Stop! Εντάξει, πάντως να ξέρεις και θα τραγουδάς κιόλας. Ναι, το ξέρω. Εγώ Στο Kens, στο Amjazz Ken θα τραγουδάμε όλοι. Είναι... Ναι, είναι τέτοιο. Είναι τελετουργικό στο background. Άκου, έχω δει ένα YouTube tutorial που λέει πως θα κάνεις τα σκατά vocal σου ωραία. Οπότε ναι. Τι είναι αυτό, μούτια μου χώνεις ρε μαλάκα. Μαλάκα με τυφλό. Έκανα... Όλος βγάζει εδώ το gold να πούμε. Τραβάω το μοντέλο. Να σε στείλω σε κανένα manager να σου πω κοίτα εδώ τι βρήκα. Να το βάζεις για το ότι όσα βάζεις να κάνει, το επόμενη διαφήμιση. Για τον Jean Paul Gaultier. Εγώ parfum. μεταξύ μαλάκα. I hate you. You, Pohom, Jean Paul Gaultier. Πες παγγέλ. Λοιπόν, μαλάκα που έχεις μπροστά.
Έλεγα μια ιστορία. Πες, θα σε βγάλει και εσένα, απλώς να βάλουμε και λίγα τρίξ. Εγώ δεν πρόκειται να φανταστείτε τι σκεφτόμουν. Ναι. Νίκο, δεν τέλειωσε. Όταν ξανακοιμήθηκα. Να τελειώσει ο Βαγγελάκης και μετά να πεις και εσύ την ιστορία σου, Νίκο, δεν θα πεθάνουμε. Εντάξει. Εντάξει. Σωνό. Όντως! Ναι! Έλα ρε Νίκο! Το πέτυχες! Έλα, κάνε μου high five με το πόδι. Λέω δεν θα πάω. Δεν θα πάω. Ήρθαμε να δούμε τη γιαγιά. Και για μας ήρθες τώρα, είπες πάω στο αγόρι μου λες. Στα αγόρια μου. Oh, brother, this guy stinks! Τώρα θα τα πηδήξω και τα δει. Άκου, δεν τα έχεις ξαναπεί ποτέ on camera. Το μόνο που θα πηδήξεις από αυτά τα σπίτια είναι να πας και βγάλεις έξω. Τι μαλαπό. Σε πιστεύω, και άμα δεν το κάνεις θα σε αφορήσω. Μαλάκα, τι είναι αυτό, LGBT. Ναι, ναι, το έχω βάλει για σένα, δεν κατάλαβα. Τι δεν κατάλαβα. Για δείξε λίγο. Κανόνισε γιατί θα τα πω στο φυτό. Όχι! Όχι! Θα πω στη φιλενάδα σου. Ποιο είναι το φυτό? Όχι! Όχι! Βρήκα τον Τέλετρο να έχω ένα χέρι και να κρατάω και φλας. Είναι πολύ λειτουργικό. It's very human. Όχι μαλάκα, είχα δάχτυλο. Γαμώτο. Για κάποιο λόγο το μικρό μου δαχτυλάκι απλώς αποφάσισα να πετάξει σε ένα frame λίγο έτσι μπροστά από την κάμερα. Όχι. Άλλη μία. Εγώ θα κάνω τον γκριφ και την κάστα. Κάτσε. Τι είπες? Μαλάκα, και νομίζω ότι είναι μαύρο. Δεν άκουσα. Τι είπε? Ότι πόσο πολύ ωραίο θα ήταν να σου... Ναι, ή να σου να... Βαγγέλη, δεν υπάρχει περίπτωση να βρεις δουλειά μετά από αυτό το βίντεο. Δεν ανεβαίνει στο YouTube αυτό. Αυτό μένει στο βίντεο. Να, έχει και μετά το πρέπει να πούμε στο βίντεο. Τώρα το τρέκ, δεν γίνεται να κόψουμε το τρέκ. Στέλιο. Από τη φίλη μας. Έφυγε από κάτι παιδάκια, ξέρω εγώ, η μπάλα του γυμνασίου και άμα. Και πήγε, τους έκλεψε την μπάλα. Και πάει στο παιδάκι και εγώ στην μπάλα και την πέτει. Μέσα στη μούτου. Του λυκείου. Του λυκείου το έκανε. Στην ηλικία μου και εγώ ήμουν παιδάκι τη Δευτέρα Λυκείου. Δευτέρα Γυμνασίου. Σάκιο moment. Μια φυσιολογική μέρα σε ιδιωτικά σχολεία.
Τώρα I know ότι να είσαι μεγαλύτερος μαλάκας στον πλανήτη. Ιδιωτικό σχολείο edition. Impossible μέσα αγωγικά. Yeah, put it where you need that shine.